ίχνος κτένος, ούτε ίχνος βούρτσας. Για κοιτάξτε καλύτερα. Τίποτα δεν χάνεται αν δεν θέλει να χαθεί. Πρέπει πάντα να προσέχει. Ήθελε να χαθεί η χτένα μου και η βούρτσα μου. Εκείνα που ήταν για να γίνουν, δεν έγιναν ποτέ. Και αυτά που γίνονται, Πώς ονειρεύεται ο θάνατος? δεν ήταν για να γίνουν. Πόσα εκατομμύρια θέλεις να φύγεις από δίπλα μου? Πάρε και τους νεκρούς σου μαζί. Δεν θέλω να τους ξεχάσεις, φεύγω. Δύο κηδείες να μοιάζουν μεταξύ τους, θα τις μηδενίσω και τις δύο σου στορκίζομαι. Η διαφορά μου με έναν τρελό άνθρωπο είναι απλά ότι εγώ δεν είμαι τρελός. Χρειάζομαι καθαρό αέρα με όλη αυτή τη λήξη εδώ μέσα. Ο πόλεμος είναι μια κατάρα. Μια κατάρα του Θεού. Και όπου ζω εγώ, δεν ζει αυτός ο Θεός.